Γεια σας, Πάνος Γκούμπε, εδώ και σήμερα θα παίξουμε Enchanted Wars. Ναι, συγγνώμη που τα βίντεο διαλύθηκαν, έγινε κάτι και δεν μπορούσα να κάνω βίντεο να τα ανεβάσω. Και αν είδατε κάνα βίντεο, ο φωνές από μέσα και λέω και εγώ τώρα τι... Δεν μπορούσα να τα σβήσω, αλλά μετά είχε μπλοκάρει, δεν ξέρω κι εγώ. Και μετά τα έσβησα. Κάτι στους υπολογιστές και κάτι σε τέτοιο λογαριασμούς. Μπορεί να κάνω και βίντεο σε υπολογιστή. Στο κανάλι μου μπορεί να έχει και... Ή αν κάνω καινούριο κανάλι θα κάνω βίντεο στον υπολογιστή, Skywars και αυτά. Μέχρι τώρα έκανα με το Bodycam. Αλλά επειδή δεν ξέρω καν το Bodycam, δεν ξέρω πώς να ανεβάσω. Έκανα, έπαιζε κανονικά. Θα σας το κάνω εγώ δεν τέτοιο. Θα σας το πω εγώ σε άλλο βίντεο ενημέρωση αν κάνω ένα τέτοιο κανάλι. Γιατί αν το ανεβάσω σίγουρα θα κάνω. Και επιτέλους παίζουμε GTA. Ναι, τώρα που στο PlayStation αγόρασα το Grand Theft 5. Μπορεί να κάνω και βίντεο του Grand Theft 5 με κάμερα, δεν ξέρω. Μπορεί να κάνω. Πείτε το μου στα σχόλια αν θέλετε να κάνω καινούριο κανάλι με βίντεο Skywars και τέτοια. Θα το κάνω, μην ανησυχείτε. Λίγα ευρώ θέλω κι εγώ, λίγα ευρώ για να παίξω αυτό το τέλειο παιχνίδι. Το Scratch, πώς λέγεται. Ναι, πόσα ευρώ. Τι, μόνο. Μάντα. Βασικά εγώ είμαι αστυνόμος. Θα τον έπιανα έτσι και ήταν ένας τέτοιος και έκανε έτσι και κοιτάνε. Αυτός σίγουρα θα έχει λεφτά. Έλα ρε να σε πιάσω μικρούλι μου. Κάτσε γελιούλα. Πλέκεις. Δεν θα πλέξεις άλλο. Λίγα λεφτά θέλω κι εγώ. Δεν μπορώ να βγάλω. Δεν μπορώ να δουλέψω. Είμαι άστεγος. Τι σας φταίω. Δεν μπορεί να δουλέψει ο καημένος εδώ. Είναι άστεγος. Εσύ έχεις λεφτά εδώ μέσα σίγουρα. Έχετε λεφτά, καημένε. Γιατί σε σκότωσα. Δεν είχες καν λεφτά. Εσύ βασικά το ίδιο θα πας με τον άλλον. Γιατί εγώ θέλω λίγα λεφτά μέσα.
Έτσι θέλω λίγα λεφτάκια. Θέλω λίγα, μόνο λίγα. Λίγα μόνο. Ρε, πάει ταξί. Πάμε στο γήπεδο μπάσκετ να παίξω. Έλα, όποιος βάλει καλά θα φάει ξύλο. Τι καλά τα παιδάκια μου εδώ. Τι καλά μου τα παιδάκια, να τα πάρω στο σπιτάκι μου να παίξουμε με λίγες κουκλίτσες. Τι είναι αυτά? Πού είσαι μωρέ καλέ μου φίλε? Εγώ έχω τώρα παίζω Grand Theft Auto, τον ήξερες. Και έχω βίντεο στο YouTube καλέ μου άνθρωπε. Μην τρέχεις τόσο πολύ, δεν σε φτάνω μωρέ να σε σκοτώσω. Μην τρέχεις μωρέ τόσο. Δεν τρέχω εγώ μωρέ τόσο πάρα πολύ. Μην τρέχεις. Αυτός με την κίτρινη δεν το έχει πάρει μέχρι. Ληστής κι αυτός. Οπ. Πυραμόπλο. Γιατί λένε βοήθεια, ποιος θα το σώσει μωρέ? Δεν είναι ο κακοποιός της πόλης ο γαμώτο. Μπάστι. Κάτσε να πάρουμε εμείς από το κινητάκι μας, δεν έχουμε κανέναν, το έχουμε παρκαρισμένο εδώ. Μωρέ, αυτός το έχει κλειδωμένο? Όχι, δεν το έχει. Βρε τον άτιμο. Έχει συναγερμό. Ναι. Είχε συναγερμό. Τον άχρηστο. Δεν μπορεί να βγει. Πόσα σκράτς μέσα να μην με... εντάξει, δεν με κυνηγάνε πια. Έλα, πόσα λεφτά έχω? Όχι ρε. Ένα σκράτς θέλω να παίξω. Δεν μπορώ να πάρω περισσότερα λεφτά. Αφού είμαι φτωχός είπα. Είμαι φτωχός. Το ξέρεις ότι είμαι φτωχός? Δεν το ξέρεις. Εγώ είμαι φτωχός. Έλα εδώ, καλό μου αμαξάκι. Έχω δέρμα να φας. Πάμε εδώ, λες και είμαστε εμείς σκούλα και στην πόλη. Μπαμ. Πάρε αστυνομία, πάρε μπάτσε, μια μπουλκιά από το στόμα του κακοποιού. Εάν τσιρίζετε δεν θα σας βοηθήσει κανείς μωρέ. Ένας κακοποιός παίρνει 50 περιπολικά. Ρε δεν με βλέπεις, πίσω σου είμαι και πάτησε σε έναν μόλις τώρα. Αφού έξω να πολεμήσω μωρέ μάνα. Ή δεν το ήξερα τόση ώρα, εγώ είμαι εδώ ρε. Όχι ρε μπάστιντ. Αστυνομία.
Βγαίνουμε από τη φυλακή σιγά σιγά κι εμείς. Τι ωραίο πολυτεχνείο έχει και αστυνομία. Δεν έχω τίποτα να πω. Μου πήρανε τα ρόπαλά μου. Κύριε τι ρόπαλα έχω τώρα. Κοίτα. Κύριε τι ρόπαλα μωρέ. Κοίτα ρόπαλα από δέρμα. Ρόπαλα. Τα χέρια του Ηρακλή. Κοίτα εδώ. Κοίτα. Ρίχνω μπνιές. Κοίτα. Τα σπάω όλα. Κοίτα. Πάρτα. Πάρε σκουπίδια την εκεί. Πάρε κι εσύ. Όχι, συγγνώμη, καλή μου κύριε, αλλά... Κύριε, αστυνόμε, μην πηδάτε φράχτες. Εδώ είμαι ο Ηρακλής εγώ. Και ο Ηρακλής μόλις πήρε το ορόπαλο. Μην αναγκαστείτε να... Πάρε κύριε αστυνομικέ. Και τώρα θα έχω όπλο. Δεν έχει και ο αστυνομικός ρε. Τόσο ξυπνά δεν έχεις ρε. Κοίταξε παιδιά, είμαι μπάτσος, είμαι μπάτσος, Ρε ελικόπτερο, μπάτσε, είμαι κι εγώ μπάτσος, δεν είμαι κακός. Είμαι κι εγώ μπάτσος, είμαι κι εγώ μπάτσος. Ξύπνα μπάτσε. 3 σεράκια και... Στα 5 μέχρι τα 4 έχω φτάσει. Ναι, και δεν έχω πολύ χρόνο να κάνω βίντεο μαζί σας. Θα πάω να παίξω το GTA στο PlayStation τώρα. Μ' αρέσει. Και έχω και το Captain America εκεί, πολεμάς κάτι εξωγήινες και αυτά. Έλα, πάρε για να μάθεις κύριε αστυνόμε. Χα. Όχι bastard. Όχι ρε bastard. Ναι και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.